πέρυσι καταφέραμε να μπούμε στη διαδικασία κατάκτησης τροπαίων μετά από περίπου 8 χρόνια. Και πιστεύω ότι ήταν μια πολύ καλή χρονιά ως αποτέλεσμα, διότι η ομάδα μας είναι γεννημένη για να κατακτά τίτλους, είτε ως φαβορή, είτε ως outsider, είτε ως οτιδήποτε και αν συμβαίνει κατά τη διάρκεια μιας αγωνιστικής περίοδου. Εν ολίγης, ήταν μεγάλη επιτυχία η κατάκτηση του κυπέλου και όχι μόνο, και η έξοδος στην Ευρώπη, ακόμα και χωρίς την κατάκτηση του κυπέλου, αν δεν είχε συμβεί, διότι είχαμε ξεκινήσει τη σεζόν με αρνητικά αποτελέσματα και μετά κάναμε ένα σημαντικό ντεμαράζ με πάρα πολλές νίκες και κερδίσαμε ουσιαστικά όλες τις ομάδες και τις περισσότερες φορές και εκτός έδρας. Θεωρώ ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή σεζόν. Εντάξει, η ομάδα είναι ζωντανός οργανισμός, κάθε χρονιά είναι διαφορετική. Υπάρχουν αποχωρήσεις, υπάρχουν νέοι αθλητές που έρχονται και στελεχώνουν την ομάδα. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια διαδικασία προετοιμασίας και ένταξης των νέων αθλητών στο νέο ρόστερ και είναι μια πολύ σοβαρή προσπάθεια για να παραμείνουμε τουλάχιστον στην ίδια δυναμική. Στην περσινή χρονιά ήταν μια πετυχημένη χρονιά. Καταφέραμε και πήραμε το κύπελλο Ελλάδος και φέτος έχουμε βάλει πάλι στόχους όσο πιο υψηλά γίνεται. Φτιάχνοντας μια νέα ομάδα όμως, γιατί λόγω της αποχώρησης 5 παιχτών προσπαθήσαμε να εντάξουμε νέους παίκτες στην ομάδα και αυτό θέλει, υπάρχει μια διαδικασία χρόνου ώστε να μπορέσει η ομάδα να ξαναβρει τα πατήματά της και να σταθεροποιηθεί στις ψηλές θέσεις του πρωταθλήματος. Οι παίκτες θα προσαρμοστούν όσο θέλουμε να προσαρμοστούν όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Σίγουρα πάντα όμως ξέρουμε ότι όλο αυτό παίρνει χρόνο. Πιστεύουμε ότι επειδή τα παιδιά νιώθουν οικογένεια μεταξύ τους, θα τους εντάξουν και τους καινούργιους παίκτες. Και θα τους δώσουμε μέσα στην ομάδα πολύ γρήγορα, ώστε να αποδώσουν το μέγιστο για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Πιστεύω τα πιο καλά χαρακτηριστικά μας είναι η ομοιογένεια, η δυναμική η οποία βγάζουμε μέσα στο γήπεδο, το πολύ θέλω των παιδιών. Ξεκινάμε πάντα με βασικές αρχές στο να φτιάξουμε ένα καλό κλίμα στην ομάδα και να παίζει ο ένας για τον άλλον, να γουστάρει ο ένας τον άλλον, να αναπνέει ο ένας για τον άλλον. Όταν εφόσον γίνεται αυτό το κομμάτι, σίγουρα τα υπόλοιπα μέσα στο γήπεδο μπορούν να βγουν πολύ καλύτερα. Ο ερασιτέχνης ΠΑΟΚ θυμίζει, θα έλεγα, τον παλιό ποδοσφαιρικό ΠΑΟΚ, που συνήθως πάντα ήταν το μόνιμα outsider, αλλά ως μεγάλη ομάδα με όλα τα συστατικά στοιχεία που έχει, κατάφερε να κατακτά τίτλους. Αυτό γίνεται και από τα δικά μας τμήματα. Είτε με κάποιες περισσότερες φορές πιθανότητες, είτε με πολύ λιγότερες πιθανότητες. Και επί τη ευκαιρία να ενημερώσω και τους φίλους μου ότι τα δύο παιχνίδια θα γίνουν στην Κύπρο. Μετά και από αίτημα που έγινε και από τους φιλάθλους μας και από τους Κύπριους Παοξίδες. Στόχος μας είναι η πρόκριση και πάντα στις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις, πάντα να φτάνουμε ένα σκαλί περισσότερο, να μπορούμε να πηγαίνουμε παρακάτω. Έχουμε φτάσει στους 16, έχουμε φτάσει στους 8 με τις γυναίκες. Έχουμε φιλοδοξίες. Πρέπει και τα πράγματα κάποιες φορές να μας έρθουν και, όπως, και βολικά που λέμε. Αλλά η προσπάθεια πάντα θα είναι στο 100% για το καλύτερο. Ο στόχος της χρονιάς είναι όσο πιο ψηλά γίνεται. Δεν μπορούμε να ορθήσουμε κάτι, αλλά τουλάχιστον σαν πρώτη φάση θέλουμε να πούμε τετράδα, να μπορέσουμε να ξαναμπούμε στο Final Four του κυπέλου. Αυτή είναι σαν αρχική μας στόχη. Από εκεί και πέρα όμως έρχεται και το Super Cup, το οποίο είναι ένα μάτς με τον Ολυμπιακό. Θεωρώ ότι η ομάδα θα είναι έτοιμη στις 14-15 Σεπτεμβρίου, ώστε να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε από το παιχνίδι και γιατί όχι να είμαστε εμείς οι νικητές. Σίγουρα όμως έχουμε κάποια μικροπροβλήματα, θα τα ξεπεράσουμε. Για να είμαστε έτοιμοι την κατάλληλη στιγμή. Τα παιχνίδια της Ευρώπης πάντα είναι μια γιορτή. Πάντα υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια από την ομάδα τη συγκεκριμένη χρονιά ώστε να καταφέρουν να μπουν στους 4 πρώτους ώστε να παίξουν Ευρώπη. Απ' την μια είναι γιορτή, αλλά απ' την άλλη είναι ένα δύσκολο κομμάτι το οποίο πολύ δύσκολα μπορεί να τα απεξέλθουν οι ελληνικές ομάδες. Η Ευρώπη παίζει χάντμπολ, παίζει ποιοτικό χάντμπολ, έχει μεγάλα μπάτζετ. Υπάρχει μεγάλη δυσκολία σε αυτό το κομμάτι. Αλλά εμείς στο παρελθόν έχουμε καταφέρει αρκετά πράγματα. Και θέλουμε να ξαναπροσπαθήσουμε να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω. Ουσιαστικά είναι μια επικύρωση μιας αμοιβαίας εμπιστοσύνης και ανιδιοτελούς θετικής συνεργασίας μεταξύ των δύο συλλόγων, τόσο στα αγωνιστικά τμήματα, όσο των φιλάθλων μας, των διοικήσεων και όλων των ανθρώπων που πλαισιώνουν τα τμήματα handball και εν συνεχεία γενικότερα όλα τα τμήματα των δύο συλλόγων και τις μεγάλες ομάδες και το ποδόσφαιρο ακόμα. Θα χαρούμε ιδιαίτερα γιατί θα κάνουμε αγώνες και στο Βελιγράδι και στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε σε συζητήσεις και πιστεύω ότι θα περάσουμε όλοι καλά, θα κερδίσουμε πράγματα από αυτό και θα χαρούν πολύ και οι φιλάθλοι μας. Ο κόσμος είναι
αυτός ο οποίος με την παρουσία του μπορεί να στηρίξει, να ανεβάσει την ποιότητά μας, να ανεβάσει τους στόχους μας ακόμη περισσότερο. Είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της ομάδας, το χρειαζόμαστε και σίγουρα θέλουμε να μας βλέπει και να έρχεται στο γήπεδο. Οι εργατόρες είναι αυτές που μπορούν να μας δώσουν το κάτι παραπάνω, αυτή είναι η αλήθεια. Τίποτα δεν έρχεται μόνο του, αλλά σίγουρα το ότι θέλει να παίζει ο ένας για τον άλλον, αυτό είναι το πιο σημαντικό μας κομμάτι και το οποίο μπορεί να βγει στο γήπεδο με τον καλύτερο δυνατό τρόπο.